Η Βαρκελόνη, η πρωτεύουσα της Καταλωνίας, είναι μια πολύχρωμη λαμπερή πόλη που δεν μοιάζει με καμιά άλλη. Ταξιδιωτικός προορισμός έγινε σχετικά πρόσφατα, καθώς ανακαλύφθηκε μετά την εξαιρετική διοργάνωση των Ολυμπιακών Αγώνων το 1992. Χρώματα, γεύσεις, χορός και μια γλώσσα που ηχεί στα αυτιά σαν τραγούδι. Η παλιά πόλη είναι ένα από τα πιο μεγάλα μεσαιωνικά κέντρα στην Ευρώπη και το πιο διάσημο κομμάτι της είναι η λεωφόρος La Rambla, η καρδιά της Βαρκελόνης. Καθημερινά χιλιάδες άνθρωποι διασχίζουν τη λεωφόρο που οδηγεί στη θάλασσα. Στο τέλος της La Rambla ορθώνεται το μνημείο του Χριστόφορου Κολόμβου, όπου οι Καταλανοί θεωρούν δικό τους άνθρωπο. Εικάζεται πως ακριβώς σε αυτό το σημείο ο θαλασσοπόρος βγήκε στη στεριά το 1493 όταν επέστρεψε από την Αμερική. Μπορείτε να ανεβείτε με το ασανσέρ στην κορυφή του μνημείου και να απολαύσετε μια εξαιρετική θέα. Φτάσαμε στο Park Güell. Ώρα να μπούμε μέσα. Βρισκόμαστε στο Park Güell, ένα πάρκο χαρακτηριστικό της φαντασίας του Γκαουντί, ένα μικρό παράδεισο αρχιτεκτονικής, φυτών και μονοπατιών. Το πιο αντιπροσωπευτικό δείγμα του Γκαουντί μετά το ναό Σαγράδα Φαμίλια. Η σαύρα που θα βλέπετε σε όλη την πόλη εκτίθεται εδώ, όπως επίσης το ελικοειδές παγκάκι και τα σπιτάκια που μοιάζουν σαν να βγήκαν από παραμύθι. Αφήσαμε πίσω μας το Park Güell, μας έκανε μεγάλη εντύπωση.
Αξίζει να το επισκεφτείτε. Και τώρα πάμε να δούμε κάποια άλλα κτίρια τα οποία έχουν σχεδιαστεί επίσης από τον Gaudí. Βρισκόμαστε στο Casa Milà, γνωστό και ως La Pedrera, που σημαίνει το λατομείο. Η κατασκευή του ξεκίνησε το 1906 και ολοκληρώθηκε το 1912. Χρησιμοποιήθηκε από την εύπορη οικογένεια Μιλά ως κατοικία. Βρισκόμαστε μπροστά από το Casa Batlló, γνωστό και ως το σπίτι των οστών λόγω της εμφάνισής του. Είναι ένα σπίτι του 1877 που αγοράστηκε από τον Joseph Batlló και ήθελε το σπίτι του να μοιάζει με κανένα άλλο. Το έργο αυτό το ανέλαβε ο Gaudí. Βρισκόμαστε στη Sagrada Familia, την πιο ιδιόμορφη εκκλησία της Ευρώπης, όπου αποτέλεσε το magnum opus του Gaudí. Η εκκλησία στην οποία ο αρχιτέκτονάς της έζησε σαν ερημίτης για 16 χρόνια και στην οποία τελικά ενταφιάστηκε, είναι γεμάτη από συμβολισμούς βγαλμένους από τη φύση. Αναμένεται να ολοκληρωθεί το 2026, όπου και συμπληρώνονται 100 χρόνια από το θάνατο του εμπνευστή της. Το ενδιαφέρον της βρίσκεται κυρίως στην εξωτερική της όψη, όπου μοιάζει να είναι βγαλμένη από παραμύθι. Ωστόσο, μπορείτε να πάτε και πάνω στους πύργους για να απολαύσετε την καταπληκτική θέα, αλλά θα πρέπει να ανεβείτε μόλις 400 σκαλοπάτια. Η Sagrada Familia έχει πάρει περισσότερο χρόνο να φτιαχτεί ακόμα και από τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Πολύ περισσότερο από τις πυραμίδες της Γκίζας που φτιάχτηκαν μέσα σε 20 χρόνια, το Taj Mahal στην Ινδία που φτιάχτηκε μόλις σε 21 χρόνια, ακόμα και από την Παναγία των Παρισίων που φτιάχτηκε μέσα σε 182 χρόνια. Μόλις φύγαμε από τη Sagrada Familia, κατευθυνόμαστε προς La Ramblas. Ήθελα να σας πω ότι εμένα σαν ναός μου άρεσε περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον έχω επισκεφτεί, γιατί είναι μινιμαλιστικός, δεν έχει υπερβολές όπως άλλοι ναοί με χρυσά διακοσμητικά και τέτοια πράγματα. Αν δείτε, ακόμα και τα γάλματά τους ακόμα και τα γάλματα του ναού είναι αρκετά φουτουριστικά. Αξίζει να το επισκεφτείτε γιατί το εισιτήριό του κιόλας είναι μόλις 14 ευρώ. Εγώ πλήρωσα 15, αλλά το έκλεισα από το ίντερνετ και έτσι γλίτωσα την αναμονή στην ουρά. Φυσικά θα το βρείτε και σε άλλη τιμή το εισιτήριο, ανάλογα με το αν θέλετε να έχετε ξαναγώ ή να ανέβετε πάνω στην κορυφή κλπ. Αξίζει να το επισκεφτείτε, γιατί εμένα είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι στη Βαρκελόνη και δεν είχα ξαναπάει. Λάθος μου. Τώρα πήγα στη Sagrada Familia και μετράει.
Σε αυτό το ταξίδι, για να είμαι άνετη αλλά και με στυλ, επέλεξα να έχω μαζί μου ένα σακίδι ομπονέντης. Αν μπείτε στην αντίστοιχη σελίδα, θα βρείτε εξίσου όμορφα σχέδια σε διάφορα μεγέθη και υπέροχους συνδυασμούς χρωμάτων. Να σας πω πως είναι ελληνικές χειροποίητες τσάντες και σας συντροφεύουν σε κάθε όμορφη εμπειρία. Βρισκόμαστε στην αγορά Μποκερία, η οποία βρίσκεται στο κέντρο της Βαρκελόνης και χρονολογείται από το 1217, όπου εγκαταστάθηκαν οι πρώτοι πάγκοι. Αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες και διασημότερες αγορές στον κόσμο. Εδώ μπορείτε να βρείτε φρούτα, λαχανικά, κρεατικά, τυριά αλλά και γλυκά, όπως επίσης και μαγαζάκια όπου μπορείτε να απολαύσετε το ποτό ή το φαγητό σας. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά είμαι προς αναζήτηση λιχουδιάς. Πήραμε και τη λιχουδιά μας. Χυμό για αρχή. Αφού πήραμε και τον απολαυστικό χυμό μας, ήρθε η ώρα να δροσιστούμε με μια βουτιά. Πάμε Μπαρτσελονέτα. Τώρα θα σας αναφέρω κάποια πράγματα για τη Βαρκελόνη που μάλλον δεν γνωρίζετε. Σε ένα παράλληλο σύμπαν, εδώ θα αντικρίζαμε το πύργο του Άιφελ, το σήμα κατατιθέν της Γαλλίας που τώρα δεσπόζει επιβλητικά στο Παρίσι. Ήταν να κατασκευαστεί αρχικά στη Βαρκελόνη. Τα σχέδια όμως του Γκουστάβ Άιφελ απορρίφθηκαν από την Ισπανική κυβέρνηση επειδή θεώρησαν πως το επιχείρημα δεν τέριαζε με την αισθητική της πόλης. Μπορεί η Ισπανία να είναι γνωστή για το φλαμέγκο και τις σταυρομαχίες, ωστόσο αυτές οι δύο παραδόσεις δεν είναι αγαπητές στη Βαρκελόνη. Μπορεί στον δρόμο να δείτε παραστάσεις φλαμέγκο, αλλά οι Καταλανοί έχουν το δικό τους παραδοσιακό χορό τη Σαρντάνα. Όσο για τις σταυρομαχίες, έχουν απαγορευτεί σε όλη την Καταλωνία από το 2010. Η Βαρκελόνη έχει ψηφιστεί από το National Geographic ως η καλύτερη παραθαλάσσια πόλη. Μέχρι το 1992 δεν είχε καθόλου παραλίες. Η περιοχή ήταν γεμάτη από εργοστάσια και αποθήκες εμπορευμάτων μέχρι τους θερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες του 1992, όπου η κυβέρνηση διέταξε ένα ολικό makeover και δημιουργήθηκε ακτή. Πλέον υπάρχουν 10 παραλίες, όλες βραβευμένες με γαλάζια σημαία, σε όλη την ακτογραμμή της Βαρκελόνης που ονομάζεται Μπαρτσελονέτα. Η αψίτα του Θριάμβου της Βαρκελόνης είναι μια αψίτα που διαφέρει από πολλές άλλες ευρωπαϊκές λόγω του χρώματός της, τον μπορντό. Φτιαγμένη από τούβλα, χτίστηκε το 1888 με σκοπό να αποτελέσει την πύλη για την παγκόσμια έκθεση που φιλοξένησε η Βαρκελόνη εκείνη τη χρονιά. Ένας ωραίος και διασκεδαστικός τρόπος για να γυρίσετε την πόλη είναι να χρησιμοποιήσετε ποδήλατο. Βρισκόμαστε στο πάρκο Σκιουταντέλα.
Αν θέλετε να είστε πιο ευέλικτοι, καλό είναι να έρθετε με ποδήλατο. Είναι ιδανικό μέρος για βαρκάδα, χαλάρωση, πικνίκ αλλά και φωτογραφίες. Καθημερινά το επισκέπτεται πάρα πολλοί κόσμος. Το πάρκο είναι τεράστιο και θα χρειαστείτε τουλάχιστον 2 ώρες για να το εξερευνήσετε. Ωστόσο, θα πρέπει να κάνετε μία στάση για να απολαύσετε το στριβάνι που σχεδίασε ο Τζόζεπ Φοτσέρε. Αν έχετε έρθει με το τέρι σας στο πάρκο Σουφταντέλα, τότε σίγουρα να κάνετε μία βαρκάδα. Η καλή σας θα το εκτιμήσει. Καλώς ήρθατε στο λόφο Μορζουίκ. Ας ξεκινήσει η περιήγησή μας. Το Εθνικό Μουσείο Τέχνης της Καταλωνίας βρίσκεται σε ένα κτίριο Ιταλικής αρχιτεκτονικής που κατασκευάστηκε το 1929 για τη διεθνή έκθεση που φιλοξένησε η Βαρκελόνη. Μέσα σε αυτό υπάρχουν συλλογές της ρωμανικής και γοτθικής τέχνης, όπως επίσης και τοιχογραφίες του 12ου αιώνα. Μεταξύ άλλων υπάρχουν και έργα του Δομήνικου Κωνσταντοκόπουλου και του Πικάσο. Κάτι ακόμα που μπορείτε να κάνετε αν έρθετε εδώ είναι να ανεβείτε στη ταράτσα του κτηρίου ώστε να απολαύσετε την υπέροχη θέα. Αν θέλετε να απολαύσετε όλο το θέαμα του μαγικού συντριβανιού, καλό είναι να έρθετε μισή ώρα νωρίτερα για να βρείτε θέση στα σκαλιά, καθώς μαζεύει πάρα πολύ κόσμο. Το μαγικό συντριβάνι είναι κάτι που δεν πρέπει να χάσετε κατά την επίσκεψή σας στη Βαρκελόνη. Σχεδιάστηκε το 1928 και για μία ώρα το βράδυ μετατρέπεται σε πραγματικό υπερθέαμα. Το νερό, χάρη σε ειδικούς φωτισμούς, παίρνει χρώμα και πληθώρα μουσικών ειδών αναπαράγονται, εκπλήσοντας ευχάριστα τους επισκέπτες. Baby, you're the one for me. Baby, you were meant for me. I'm madly in love with you. Baby, you're the one for me. Baby, you were. I'm madly in love with you. Baby,
me. I'm madly in love with you. Baby, one for me. And for me. I'm madly in love with you. Never, never let you go. Στην κορυφή του λόφου Μοντζουίκ θα βρείτε το ομώνυμο κάστρο. Είναι παλιό στρατιωτικό φρούριο με τις καταβολές του να χρονολογούνται στο 1640. Προσφέρει πανοραμική θέα της πόλης και η τιμή του εισιτηρίου είναι 5 ευρώ για άτομα άνω των 30 και 3 ευρώ για τους υπόλοιπους. Ήρθε η ώρα να επισκεφτούμε το Ενιδρίο της Βαρκελόνης. Το εισιτήριό του κοστίζει 20 ευρώ. Μέσα στο Ενιδρίο θα βρείτε 450 διαφορετικά είδη από ψάρια αλλά και θαλάσσια φυτά, όπως επίσης και ένα τούνελ μήκους 80 μέτρων, όπου από πάνω σας θα περνάνε καρχαρίες και σαλάχια. Αν είστε τολμηροί, μπορείτε να κάνετε και μια βουτιά. Το Ενιδρίο της Βαρκελόνης είναι το πρώτο μεγαλύτερο θαλάσσιο πάρκο της Μεσογείου και το δεύτερο μεγαλύτερο στον κόσμο. Τις πόρτες του στο κοινό της άνοιξε το Σεπτέμβριο του 1995. Κάπου εδώ το ταξίδι μας στη Βαρκελόνη έφτασε στο τέλος του. Επιστρέφουμε Θεσσαλονίκη. Η Βαρκελόνη είναι από τους αγαπημένους μου προορισμούς. Προσωπικά τον έχω βάλει αυτό το προορισμό μέσα στους 3 καλύτερους από όσους έχω επισκεφτεί μέχρι τώρα. Ο λόγος είναι ότι εδώ νιώθω πιο ελεύθερη, δεν υπάρχει ρατσισμός, έχουν πολύ ωραία κουλτούρα οι άνθρωποι. Επίσης με εντυπωσιάζει η τέχνη που υπάρχει σχεδόν σε κάθε δρόμο της Βαρκελόνης. Θα ήθελα να σας πω κάποια πράγματα που μου έκαναν εντύπωση ή μου φάνηκαν περίεργα. Ναι. Το πρώτο είναι ότι το βράδυ δεν φωτίζεται το άγαλμα του Κολόμβου. Δεν ξέρω γιατί. Επίσης τα φαρμακεία. Άλλα έχουν κόκκινο σταυρό, άλλα πράσινο, άλλα και τα δύο. Έψαξα λίγο, αλλά δεν κατάφερα να βρω ποια είναι η διαφορά. Αν κάποιος ξέρει, θα ήθελα επιτέλους να μου πει. Να προσέχετε τα πράγματά σας εδώ, γιατί κλέβουν πάρα πολύ. Επίσης, αν έρθετε εδώ, αξίζει να επισκεφτείτε το εμπορικό κέντρο που είναι δίπλα στην Μπαρτσελονέτα. Γενικά υπάρχουν πολλά εμπορικά. Αυτό από όσα επισκέφτηκα εγώ μου άρεσε πάρα πολύ. Να πάτε επίσης στο μαγαζί La Sirena για μπύρα, θα καταλάβετε το γιατί. Θα το βρείτε στο ίδιο εμπορικό κέντρο. Επίσης, εκεί, αν πετύχετε κάποιο καράβι που θέλει να μπει μες στο λιμάνι, να καθίσετε να παρατηρήσετε τη γέφυρα πώς κινείται. Δεν έχω ξαναδεί κάτι ανάλογο. Επίσης, στην ίδια περιοχή, κοντά στην Μπαρτσελονέτα, θα βρείτε πολλούς μικροπολιτές με πολύ οικονομικά σουβενίρ. Απλά να προσέξετε, γιατί αν σας πιάσουν να αγοράζετε, θα πληρώσετε πρόστιμο. Αυτά. Θα ήθελα να μου πείτε σε ποιο άλλο μέρος πιστεύετε ότι αξίζει να πάω. Και θα τα πούμε σύντομα με κάποιο άλλο βίντεο. Γεια σας!